Κύπρος διαχρονικά κράτησε μια πλούσια παράδοση και διέσωσε μέσα στον χρόνο μια σειρά από ανεκτήμητα στοιχεία επαγγελμάτων και χρηστικά αντικείμενα της καθημερινής ζωής που παραμένουν μέχρι και σήμερα σημείο αναφοράς μιας αράγης της ιστορικής παράδοσης. Ανάμεσά τους τα πιο κάτω. Εξαγωγή κρασιού και ζιβανίας. Η Κύπρος κουβαλά μια πλούσια αμπελοϊνική παράδοση που διατηρείται ζωντανή εδώ και 6.000 χρόνια. Σύμφωνα με την παράδοση, η Κύπρη είναι η αρχαιότερη παραγωγή κρασιού στον κόσμο. Σήμερα, αιώνες μετά, οι Κύπροι οι πιστοί στην παράδοση παράγουν περισσότερο κρασί κατά άτομο από οποιαδήποτε άλλη χώρα στον κόσμο. Ο τρίγος είναι το πρώτο βήμα στη διαδικασία παραγωγής κρασιού και ένα σημαντικό μέρος της διασφάλισης νόστιμου κρασιού. Αφού τα σταφύλια ταξινομηθούν, είναι έτοιμα για να αφαιρεθούν τα στέμφυλλα και να πιεστούν. Για πολλά χρόνια οι άντρες και οι γυναίκες το έκαναν με το χέρι και πατούσαν τα σταφύλια με τα πόδια τους. Σήμερα οι περισσότεροι ινοπαραγωγοί το κάνουν αυτό μηχανικά. Μετά τη σύνθλιψη και την πίεση, η ζύμωση μπαίνει στο παιχνίδι. Η ζύμωση μπορεί να διαρκέσει από μερικές ημέρες έως ένα μήνα ή και περισσότερο. Σκάλα. Ξύλινο διχάλι με μεταλλική μύτη για το σκάψιμο του εδάφους και φύτεμα αμπελιών. Κοφίνι. Κατασκευασμένο από λιγαριά για τη μεταφορά των σταφυλιών. Ξύλινο βαρέλι για τη φύλαξη του κρασιού. Χωνή κρασιού. Μεταλλικά δοχεία μέτρησης βάρους του κρασιού. Λαμιντζάνα, γυάλινο δοχείο για τη φύλαξη της ζιβανίας. Νεροκολόκα, αποξηραμένη κολοκύθα που μετά από διάφορες επεξεργασίες χρησιμοποιούνταν με διάφορους τρόπους για φύλαξη κρασιού, ζιβανίας κλπ. Πιεστήρι σταφυλιών. Ξύλινο μεγάλο δοχείο όπου έβαζαν τα αλεσμένα σταφύλια, τα οποία πιέζονταν και έβγαζαν το χυμό. Μηχανή αλέσματος και πιεστήριο σταφυλιών. Καζάνι ζιβανίας, μεταλλικό χάλκινο δοχείο για την επεξεργασία των υπολειμμάτων των σταφυλιών, ζίβανα για την παρασκευή ζιβανίας.